Αν κάτι μας μένει από τα ομηρικά έπι, πέρα από τα συναισθήματα και τις σκέψεις, είναι η γλωσσική ευφράδεια του ποιητή. Πολύτροπος Οδυσσέας, Γλαυκομάτα Αθηνά. Γιατί όμως επαναλαμβάνει συνέχεια αυτές τις στερεοτυπικές φράσεις? Η χρήση αυτών των φράσεων στον Όμηρο, που ονομάζονται τυπικά επίθετα, αποτελεί χαρακτηριστικό γνώρισμα της προφορικής επικής ποίησης. Αυτές οι εκφράσεις, γνωστές ως φόρμουλες, δεν είναι τυχαίες. Εξυπηρετούν τρεις βασικές λειτουργίες. Πρώτον, διατηρούν τον μετρικό ρυθμό του δακτυλικού εξαμέτρου, στη βάση του οποίου έχουν γραφτεί τα ομηρικά έπι. Δεύτερον, λειτουργούν ως μνημονικά βοηθήματα για τον αηδό, επιτρέποντάς του να αυτοσχεδιάζει χωρίς να χάνει τον ρυθμό, καθώς, όπως γνωρίζουμε, τα ομηρικά έπι προορίζονταν για απαγγελία. Και τρίτον, αποδίδουν σταθερά γνωρίσματα που αποτελούν μέρος της ταυτότητας κάθε ήρωα. Συχνά οι φόρμουλες αυτές δεν περιγράφουν την τρέχουσα κατάσταση, αλλά διατηρούν παραδοσιακές εικόνες που έχουν καθιερωθεί μέσα από αιώνες επικής παράδοσης. Για παράδειγμα, η φράση «βοόπης ήρα» δεν δηλώνει κυριολεκτικά μάτια βοδιού, αλλά μεταφέρει ένα σύμβολο ηρεμίας και μεγαλοπρέπειας. Αντίστοιχα, η Ελένη δεν περιγράφεται ποτέ με τον όρο «βοόπης», αλλά με άλλα τυπικά επίθετα, όπως λευκόλαινος ή καλύκομος. Πάμε όμως να δούμε μαζί 10 χαρακτηριστικές ομηρικές φόρμουλες. 1. Βοόπης ήρα. Η ήρα με τα μεγάλα όμορφα μάτια σαν του βοδιού. Η λέξη βοόπης προέρχεται από τη λέξη βούς, που σημαίνει βόδι, και όψ, που σημαίνει μάτι. Αποτελεί ένα χαρακτηριστικό σταθερό επίθετο της ήρας και συμβολίζει την αρχοντιά. 2. Λευκόλαινος Ελένη. Η λέξη λευκόλαινος προέρχεται από τη λέξη λευκός, που σημαίνει άσπρος, και ολένη, που σημαίνει το χέρι. Επομένως είναι η Ελένη με τα λευκά χέρια. Επίσης, η Ελένη χαρακτηρίζεται ως καλύκομος. Κάλος, που σημαίνει ομορφιά, και κόμη, που σημαίνει μαλλιά. Επομένως, πρόκειται για την Ελένη με τα όμορφα μαλλιά. Και τα δύο αυτά επίθετα αποτελούν ένα δείγμα της αριστοκρατικής ομορφιάς και της λεπτότητας της Ελένης. 3. Ο κήπους Αχιλλεύς. Ο κήπους προέρχεται από τη λέξη οκής, που σημαίνει ταχύς, και πους, που είναι το πόδι. Επομένως είναι ο γρήγορος Αχιλλέας. Πρόκειται για μια αναφορά στην πολεμική ταχύτητα και υπεροχή του ήρωα. 4. Πολύμητης πολύτροπος Οδυσσεύς. Ο πολύ επινοητικός Οδυσσέας. Πρόκειται για μια αποτύπωση της ευφυΐας, της ευελιξίας και της προσαρμοστικότητας στις συνθήκες για την ανέβρεση λύσεων. 5. Ροδοδάκτυλος Υιός. Ρόδον στα αρχαία ελληνικά σημαίνει τριαντάφυλλο. Επομένως πρόκειται για την αυγή με τα κόκκινα δάχτυλα. Είναι μια ποιητική μεταφορά της πρωινής λάμψης. 6. Άναξ ανδρών Αγαμέμνων. Άναξ είναι ο βασιλιάς. Πρόκειται για έναν τίτλο ηγεμονίας, ο οποίος αναδεικνύει τον ηγετικό και δυναμικό χαρακτήρα του Αγαμέμνονα, που δεν είναι τυχαία αρχηγός της εκστρατείας. 7. Γλαυκόπης Αθηνά. Η Αθηνά με τα γλαυκά μάτια. Γλαυκός στα αρχαία ελληνικά σημαίνει λαμπερός. Από εκεί παίρνει το όνομά της και η Γλάφξ, η κουκουβάγια, σύμβολο της θεάς και αναπαράσταση της σοφίας. 8. Κρατερός Διομήδης. Κράτος στα αρχαία σημαίνει δύναμη. Δίνεται λοιπόν έμφαση στη σωματική και πολεμική ρόμη του Διομήδη, που διακρίθηκε στο πεδίο της μάχης με την αριστεία του, δηλαδή την εξαίσια πολεμική του δράση και γενναιότητα. 9. Ίνοψ Πόντος. Θάλασσα με την όψη του κρασιού. Εδώ έχουμε αναφορά στη σκοτεινή και βαριά όψη της θάλασσας. 10.
μέλαινα ναύς, μαύρο πλοίο. Κυριολεκτικά, πιθανά αναφέρεται στο σκούρο ξύλο από το οποίο φτιάχνονταν τα πλοία ή στην πίσα που χρησιμοποιούνταν ως μονωτικό υλικό για την αποφυγή της διάβρωσης και της υγρασίας. Μεταφορικά, το σκούρο χρώμα αποτελεί σύμβολο σταθερότητας και σοβαρότητας του ταξιδιού ή ακόμα και στοιχείο του θανάτου που επίκειται σε ταξίδια που σχετίζονται με τις εκστρατείες. Οι φόρμουλες αυτές είναι προϊόν μακραίωνης προφορικής παράδοσης. Διατηρούνται όχι για να περιγράψουν με ακρίβεια κάθε σκηνή, αλλά για να μεταφέρουν τον ρυθμό, να διευκολύνουν τη μνήμη του αηδού και να διασφαλίσουν την πολιτισμική συνέχεια του έπους.